Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ξυρισματάκι σήμερα. Λες και τις άλλες φορές τι είχε, ας πούμε. Λοιπόν, με το που μπήκα μέσα στο μπάνιο, είδα το full throttle και μου χαμογέλασε. Τι να κάνω κι εγώ, άνθρωπος είμαι, λύγησα. Είναι ελάχιστη θετικό της Γιάκη στα Granda Familia. Το βρέχω λίγο. Πάλι το γκρέμισα εδώ πέρα, εντάξει, κλασικά πράγματα. Σαβέτα η ίδια, Parker SRX. Και θα παίξουμε μπαλίτσα με μία Nasset σήμερα. Για να δούμε τι λέει η Nasset. Στραγγίζω το πινέλο. Α, βλέπετε έχει πιάσει και πάτο το συγκεκριμένο. Εντάξει, δεν είναι τυχαίο. Νομίζω είναι το πρώτο σαπούνι στο οποίο βλέπω πάτο. Γεια σου ρε γιατρέ με τις σαπουνάρες σου. Όταν το πρωτομύρισα πρώτη φορά δεν μου έκατσε καλά. Όταν ξυρίστηκα όμως με αυτό και έβαλα και το after. Και τώρα πλέον από τα αγαπημένα μου πραγματικά. Δεν μου έκατσε καλά γιατί δεν είχα μυρίσει κάτι παρόμοιο ποτέ, ας πούμε. Τέτοια βαριά μυρωδιά ή σε σαπούνι ή σε άρωμα. Είναι βαρύ. Ναι. Και ζώρικο. Αλλά είναι και γλυκό προς το τέλος. Τα έχουμε πει αυτά. Για πάμε. Λοιπόν, θα φορτώσω εδώ πέρα καλά. Καλά. Πιο καλά. Εντάξει, το λου το έχω ρε παιδιά λίγο. Εντάξει, είμαι από Βόρεια Ελλάδα. Το έχω το λου λίγο πιο βάρη. Σχολιάστε γι' αυτό κάτω. Για πείτε, πώς είναι το λου μου, είναι καλό. Είναι καλό. Πολύ καλό. Νομίζω αρκετά, αλλά για να δούμε. Θα το βρέξω κιόλας λίγο, λίγες σταγονίδες νερό. Και πάμε πρόσωπο. Και μην το φοβάστε το νεράκι. Σηκώνει πολύ νερό. Εν τω μεταξύ μιλάω για νερό τώρα και το μυαλό μου πάει στις πλημμύρες. Δεν σχολιάζω. Δεν θα πω τίποτα. Τι να πω ρε παιδιά, δεν ξέρω. Τι να πω. Κουράγιο, υπομονή και δεν ξέρω πραγματικά τι να πω. Ειλικρινά δεν ξέρω τι να πω. Δεν έχω φτάσει στα 40 ακόμα και... Ναι, είμαι σε απόγνωση. Δεν... Πιστεύω ότι ό,τι και να πω, αν υπερβολικά λίγο, ό,τι και να πω. Μόνο. Το αφήνω λίγο στην άκρη, για να χαλαρώσω λίγο. Να χαλαρώσουμε, το αφήνω λίγο στην άκρη. Αλλά μαζεύονται.
Μαζεύονται ρε παιδιά, μαζεύονται. Λοιπόν, για πάμε με την asset να δούμε τι παίζει. Μια χαρά και να για πρώτη κατεβασιά special. Εδώ πρέπει να είχα ένα σπυράκι για να το φάγα. Εδώ κάτω τώρα που πάω κόντρα, γιατί εδώ πάνω ανάποδα η τρίχη στο λαιμό και κατεβαίνω κατευθείαν, λίγο τραβάει ένα asset. Αν ήταν τα γένια, ξέρω εγώ, 7 ημέρων αντί για 5, πιστεύω θα ήταν μια χαρά. Να το φάω.
Δεν πειράζει. Αν εξαιρέσει λίγο εδώ το πηγούνι, μια χαρά για πρώτο πέρασμα. Πάμε για το δεύτερο χέρι. Αφού ξεπληθώ. Πάμε για το δεύτερο χέρι και δεν μασάμε μία. Τι ωραία εσύ για αυτή εδώ να κάθεσαι, να χαλαρώνεις και φλάπα το πινέλο. Πολύ ωραία αίσθηση. Εντάξει, είναι και αυτό το συνθετικό πολύ απαλό, ρε παιδί μου, πολύ μ' αρέσει. Σαν να σε χαϊδεύει κάποιος είναι, ας πούμε. Εντάξει. Χαίρομαι, σαν μικρό παιδί, έτσι, χαίρομαι. Για να πάμε για το δεύτερο χέρι. Πώς θα το πάμε το δεύτερο χέρι? Όπως μας βγαίνει βαριές. Μια χαρά. Πολύ ωραία. Και λίγα μερεμέτια εδώ στο λαιμό.
Αν και γενικά τα έχει πάρει πάρα πολύ καλά. Ξέρω, μάλλον δεν θα την ξαναπροτιμήσω εγώ την Acid. Μου φάνηκε λίγο, δηλαδή μου κάνει κάτι μικρά κοψιματάκια. Τα περίμενα βέβαια εκεί γιατί είχα κάτι σπυράκι και αυτά, αλλά αρκετά κοφτερή για τα κυβικά μου. Λοιπόν, πολύ special το ξύρισμα. Το καταευχαριστήθηκα. Ξεπλέναμε και πάμε για το after. Special, παιδιά. Τι να λέμε τώρα. Τι σαπουνάρες έχουμε ρε στην Ελλάδα. Τι σαπουνάρες ρε. Λοιπόν, πάμε για το after. Αλλά πριν πάμε για το after, να σου βράσω για ψαλίδι. Λοιπόν, πριν πάμε για το after, δείτε πως είναι, οκ. Τελειώνει. Λοιπόν, full throttle. Πάτα γκάζι, τέρμα γκάζι. Θα βάλω κι άλλο. Τι βλέπετε την ξυρισματάρα. Για μένα είναι ξυρισματάρα, παιδιά. Εντάξει, και εσείς να είστε λίγο επίκης. Special. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να προσέχετε τους εαυτούς σας και θα τα ξαναπούμε. Ciao. Θα βάλω και λίγο balm. Χορμεστρικάρτς.